Δήμο. Και απαξιώνεται τα... Απαξιώνονται εντελώς. Όταν ερχόμαστε χωρίς να έχουμε συγκεκριμένα στοιχεία, όταν ερχόμαστε για ένα τόσο σοβαρό θέμα, χωρίς να έχουμε τη δυνατότητα, τη χρονική μπροστά μας, να ελέγξουμε, να διερευνήσουμε κάποια πράγματα, εγώ νομίζω ότι αυτό το πράγμα προσβάλλει και τους δημοτικούς συμβούλους, αλλά προσβάλλει και τους ψηφοφόρους, τους δημότες της Νάτσης που μας εξέλεξαν να έρθουμε εδώ και να τους εκπροσωπήσουν. Η παρατήρηση που έκανα που είχε σχέση με το «οι άλλοι δήμοι το έχουν κάνει» δεν είναι στη λογική της σύγκρισης με τους άλλους δήμους. Είναι στη λογική του να αποδείξουμε ότι είναι δικαιολογίες τα επιχειρήματα που χρησιμοποιούνται για την καθυστέρηση. Διότι η αντιμετώπιση τουλάχιστον στη χρηματοδότηση είναι κοινή. Δεν χρηματοδοτούνται άλλοι δήμοι νωρίτερα από εμάς. Δεύτερον, η καθυστέρηση του προϋπολογισμού δημιουργεί προβλήματα όχι μόνο αυτό που είπε ο κύριος Μαράκης απρόβλεπτα και ανέφερε εδώ και τα προνοιακά επιδόματα και για ποιο λόγο γίνεται με τη διαδικασία του κατεπήγοντος ουσιαστικά αυτή και η επόμενη συνεδρίαση που έχουμε, δημιουργεί προβλήματα και στην ίδια την υλοποίηση των όποιων έργων έχουν αποφασιστεί και στην πληρωμή των ανθρώπων που τα έχουν αναλάβει. Δεν είναι τυχαίο ότι προβλήματα που έχουμε τύξει κατά καιρούς έχουν δει ότι δεν προβλέπονται στον προϋπολογισμό. Και μέχρι να εγκριθεί ο προϋπολογισμός, να αρχίσουν να υλοποιούνται ή να πληρώνονται οι άνθρωποι που τα έχουν κάνει από πιο μπροστά, ζήσε Μάη να φας τριφύλι και τον Αύγουστο σταθεί. Το σύστημα που λέτε εδώ ως πληθυσμιακό ότι χρησιμοποιήσατε κατά κύριο λόγο, το είδαμε ξανακουβεντιάσει και από την πρώτη κατανομή που είχε γίνει από την πρώτη θητεία του τωρινού Δημοτικού Συμβουλίου. Τι θα πει πληθυσμιακό? Ο πληθυσμός είναι αυτός που καθορίζει μονάχα τις ανάγκες ενός τόπου. Μπορεί ένας τόπος να είναι πολύ μικρός, να έχει μικρό αριθμό κατοίκων ή δημοτών, αλλά οι ανάγκες του να είναι πάρα πολύ μεγάλες. Και αν λάβουμε υπόψη μας και την ιδιαιτερότητα του Δήμου μας, τα νησιά τα παραπέρα, τις ορεινές περιοχές, μάλλον έχουν ανάγκη από ενίσχυση παρά να πάνε πληθυσμιακά. Το σύστημα λοιπόν με τον οποίο πρέπει να γίνει η κατανομή είναι τελείως διαφορετικό κατά τη δική μας άποψη. Ποιες είναι οι πραγματικές ανάγκες και πώς θα μπορέσουμε να τις υλοποιήσουμε. Και εμείς από την αρχή είχαμε ταχθεί κατά της παρακράτησης του 20%. Είναι δυνητική η παρακράτηση, δεν είναι υποχρεωτική. Και μάλιστα προβλέπεται και από άλλα έσοδα των πόρων να δοθούν, των πόρων του Δήμου να δοθούν χρήματα στις τοπικές και στις δημοτικές κοινότητες, στο τεχνικό τους πρόγραμμα. Ούτε παλιότερα έχει υλοποιηθεί, ούτε τώρα έχει υλοποιηθεί. Πέρα από το γεγονός, και να το λάβουμε υπόψη μας σοβαρά, ότι πολλά από τα τεχνικά προγράμματα που είχαν καταρτήσει οι κοινότητες, οι τοπικές ή οι δημοτικές κοινότητες, όχι μόνο απλά δεν έχουν προχωρήσει, αλλά αναγκάστηκαν πολλές φορές με πάρα πολλούς τρόπους να τα τροποποιήσουν προκειμένου να καλυφθούν έργα που είχε αποφασίσει γενικότερα το Δημοτικό Συμβούλιο ή που είχε προϋπολογίσει ότι θα τα πληρώσει από δικά του έξοδα. Που σημαίνει ότι το τεχνικό πρόγραμμα στην πραγματικότητα ούτε και αυτό στο ποσό που τους δίνεται τους αφήνεται να το χρησιμοποιήσουν κατά τα δικά τους τα